Κατευθύνεται στο σπίτι ενός Γιαννίτσαρου που πρόκειται να το αποχωριστεί η οικογένειά του. Από νωρίς το πρωί έχει ξεκινήσει η προετοιμασία του της ενδυμασίας, που είναι χρονοβόρα, αλλά είναι και πάρα πολύ συγκινητική. Στο μπαλκόνι, όταν θα ακούσουν τον καούλι και το ζουρνά, γιατί αυτά είναι τα παραδοσιακά όργανα, θα βγει στο μπαλκόνι αυτός ο οποίος πρόκειται να πει. Θα τον χαιρετήσει το πουλούκι από κάτω, θα κατέβει, θα χαιρετήσει τους δικούς του με μεγάλη συγκίνηση, γιατί είναι σαν να φεύγει για μεγάλο αγώνα, ή θα χαιρετήσει τα άλλα μέλη του πουλούκιου και θα πιαστεί με έναν άλλο ζευγάρι. Για να, πάλι 2-2. Για να έχουν αυτό εδώ, υπάρχει τάξη. Υπάρχουν νόμοι. Εδώ έχουν μαζευτεί όλοι για να πάρουν έναν ακόμα τελίτσα. Τώρα λοιπόν αυτό γίνεται σε κάθε σπίτι της Νάουσας που υπάρχει νέος. Που υπάρχει νέος που θα αποχωρηθεί την οικογένεια να φύγει για το δρόμο. Σήμερα γιορτάζει κάτι ξεχωριστό. Γιορτάζει την Ναουσαϊκή Αποκριά, γνωστή στο Πανελλήνιο. Έχει το χαρακτηριστικό δρόμενο Γεννίτσαροι και Μπούλες, όπου σήμερα από το πρωί, πολύ πρωί, ξεκινάνε οι χορευτές να ντύνονται στο σπίτι ο καθένας ξεχωριστά. Στη συνέχεια, με την συνοδεία του Ζουρνά και του Καβουλιού, μαζεύονται οι χορευτές, ώσπου στο τέλος θα περάσουν να πάρουν και τον αρχηγό του Μπουλουκιού. Και συνοδεία φυσικά όλοι μαζί με τον αρχηγό και το Ζουμάκι και τον Ταούλη, έρχονται στο Δήμο, στο Δημαρχείο, να πάρουν την άδεια από τον Δήμαρχο. Αυτό είναι ένα τελετουργικό που τηρείται εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το δρόμενο αυτό έχει ρίζες ακόμη από την εποχή του Διόνυσου. Τελείται αυτή την εποχή, έτσι όπου είναι το τέλος του χειμώνα, η νέκρωση της φύσης, η άδεια που δίνεται εδώ από τον Δήμαρχο. Είναι ένα παλιό έτσι, τελετουργικό, όπως όταν είχαμε την Οθωμανική κατοχή εδώ από τους Τούρκους, ερχόταν στον τοπικό άρχοντα του τότε Μουδίρ, αποκαλύπτονταν ο αρχηγός του Μπουλουκιού, έβγαζε τον πρόσωπο, τη μάσκα αυτή και έλεγε ότι εγώ είμαι με τους χορευτές μου, δεν πρόκειται να κάνουμε κάτι επικίνδυνο, να τελέσουμε τον δρόμενο ήσυχα, όμορφα και ειρηνικά. Ξαναφορούσε τον πρόσωπο και είναι ο πρώτος σκοπός που χορεύεται εδώ έξω από το Δημαρχείο, είναι ο Θούριος του Ρίγα, έτσι ως πότε παλικάρια κτλ. Είναι λοιπόν ιδιαίτερα τιμητικό έτσι, για τον Δήμαρχο να ζει, να βιώνει αυτό το δρόμενο. Είναι μοναδικό πραγματικά στην χώρα. Ακολουθείται συγκεκριμένο δρομολόγιο, 1241 Ναουσέι. Σε εκείνο το σημείο επίσης θα χορέψουν και στο τέλος καταλήγουν και από άλλες γειτονιές της πόλης στην πλατεία Αλωνίων, όπου εκεί αποκαλύπτονται, βγάζουν τον πρόσωπο οι Γεννίτσαροι και γίνεται, εκεί γνωρίζονται κιόλας με τους υπόλοιπους συγχορευτές τους και ξεκινά ένα διαφορετικό γλέντι, πιο ανοιχτό, όπου συμμετέχει και ο απλός κόσμος αλλά και οι παλιοί χορευτές που γίνονταν Γεννίτσαροι. Έτσι λοιπόν σε αυτή την αταξία, αν θέλετε, των ημερών, με το καρναβάλι, με τα σατυρικά κτλ. Το δρόμενο Γεννίτσαροι και Μπούλες έχουν μια συγκεκριμένη τελετή. Είναι ένα δρόμενο πραγματικά μοναδικό για να ντυθεί ο Γεννίτσαρος
στο σπίτι κάνει τουλάχιστον 2 με 3 ώρες, είναι η ώρα που έρχεται ο Ζουρνάς με τον Ταούλη που συνοδεύει και τους άλλους χορευτές που αποχωρίζονται οι δικοί του τον χορευτή τον Γενίτσαρο, που σημαίνει δηλαδή ότι ενδεχομένως έβγαιναν και στον αγώνα κατά των Τούρκων, κατά των Οθωμανών. Είναι η στιγμή που αποχωρίζεται λοιπόν από το σπίτι, από τους δικούς του και πιθανά να μην τον ξαναδούν το γιο τους. Έτσι, είναι ιδιαίτερα συγκινητικό αυτό. Πραγματικά θα δείτε και θα πάτε σε κάποιο σπίτι που τίνονται οι χορευτές, θα δείτε αυθόρμητα και εσείς ήδη θα συγκινηθείτε. Έτσι λοιπόν, οι άνθρωποι, ο κόσμος που σήμερα ψάχνεται έτσι με την καλή έννοια να ψάξει τις ρίζες της παράδοσής μας, του λαϊκού πολιτισμού, εδώ στην Άουσα ζούμε κάτι τελείως διαφορετικό, τελείως αυθεντικό. Για εδώ λοιπόν στην Άουσα η παράδοση είναι ιδιαίτερα τιμητική. Είμαστε 40 μεγάλοι και άλλοι τόσο μικρές.